5 βήματα για να θεραπεύσεις το εσωτερικό σου παιδί. Ποτέ δεν είναι αργά να πάρεις την απόφαση να θεραπεύσεις το εσωτερικό σου παιδί, να το γνωρίσεις και να του προσφέρεις την αγάπη, την αφοσίωση, την τρυφερότητα, την προστασία που τόσο πολύ χρειάζεται. Στο σημερινό βίντεο θα δούμε μαζί 5 ισχυρά βήματα για να ξεκινήσεις το ταξίδι της θεραπείας και της αυτογνωσίας που θα σου αλλάξει ριζικά τη ζωή σου. Ετοιμάσου να ανοίξεις την πόρτα σε ένα νέο εαυτό και να συνδεθείς με την εσωτερική σου δύναμη και αγάπη. Γεια σου! Είμαι η Παρασκευή, ενεργειακή πνευματική θεραπεύτρια και στο κανάλι αυτό μαθαίνεις πώς να απελευθερώσεις την ψυχή σου και να απολαύσεις τη ζωή. Αν θέλεις να βλέπεις όλα τα επεισόδια, κάνε εγγραφή και κλικ στο καμπανάκι. Πάμε να δούμε τα 5 βήματα για τη θεραπεία του εσωτερικού παιδιού που όλοι κουβαλάμε μέσα μας. Βήμα πρώτο. Πάμε να δούμε τι είναι εσωτερικό παιδί και γιατί πρέπει να το θεραπεύσουμε. Εσωτερικό παιδί είναι ένας όρος της σύγχρονης ψυχολογίας. Στην πραγματικότητα είναι όλες οι αρνητικές πεποιθήσεις τις οποίες κουβαλάς βαθιά μέσα σου, προέρχονται από τραυματικές εμπειρίες και διαμορφώνονται στην παιδική σου ηλικία. Αυτές οι πεποιθήσεις επηρεάζουν αρνητικά τα συναισθήματά σου, γιατί είναι αλυσίδα, είναι συνδεδεμένα. Οι πεποιθήσεις επηρεάζουν τα συναισθήματα. Βήμα δεύτερο και το πιο σημαντικότατο, ότι το κάθε πρόβλημα που αντιμετωπίζεις στη ζωή σου προέρχεται από τα βιώματα της παιδικής σου ηλικίας. Αποδέξου αυτή την πραγματική αιτία των προβλημάτων. Αντί να αποδίδεις, να ρίχνεις τις ευθύνες στους άλλους, αποδέξου ότι η ρίζα των προβλημάτων σου είναι το παρελθόν σου. Βήμα τρίτο. Θυμήσου τι ακριβώς σου συνέβη τότε. Ίσως να είναι 1 ή και 2 γεγονότα. Συνδέσου με τα συναισθήματα που βγαίνουν στη θύμηση αυτή. Κατάλαβε ότι οι πεποιθήσεις που κουβαλάς σήμερα μέσα σου ακόμη δημιουργηθήκαν τότε. Μη διστάσεις να εκφράσεις τα συναισθήματα αυτά. Αρκετά χρόνια τα καταπίζεις μέσα σου. Βήμα τέταρτο. Εξερεύνησε αυτές τις πεποιθήσεις. Είναι όντως δικές σου ή είναι πεποιθήσεις των ατόμων που βρισκόταν τότε δίπλα σου. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να αναγνωρίσεις αυτή την πραγματική αλήθεια. Άλλαξε τον τρόπο που αντιδρούσες μέχρι σήμερα με αυτές τις πεποιθήσεις. Βήμα πέμπτο. Απελευθέρωσε το εσωτερικό σου παιδί. Αποδέξου ότι οι πεποιθήσεις αυτές ανήκουν σε άλλα άτομα. Δεν είναι δικές σου. Αναγνωρίζοντας την αλήθεια αυτή, αποκτάς γνώση. Η γνώση αυτή αυτόματα σε συνδέει με το φως και την αγάπη, τη δύναμη που κουβαλάς μέσα σου. Γνωρίζεις ποιος πραγματικά είσαι. Αυτόματα αρχίσεις να βλέπεις με άλλα μάτια. Συνειδητοποιείς την όλη αλήθεια. Σταματάς να επαναλαμβάνεις τα λάθη του παρελθόντος. Αρχίζεις να εκφράζεσαι ελεύθερα, να αναπνέεις ελεύθερα, να λειτουργείς ελεύθερα. Να είσαι εσύ, να μην φοβάσαι να εκφράσεις τη σκέψη σου. Να προστατεύεις εσένα. Γιατί έχεις ελευθερωθεί από το φόβο. Εάν σου άρεσε το βίντεο αυτό, μοιράσου το με ένα αγαπημένο σου πρόσωπο. Κάνει κλικ εδώ, ώστε να μην χάνεις τα επόμενα επεισόδια. Εάν θέλεις, γράψε μου στα σχόλια τη δική σου εμπειρία πάνω στο θέμα αυτό.